να εκφράσω την ικανοποίησή μου που όλοι οι φορείς από τον Σεβασμιότατο, τοπική αυτοδιοίκηση, τον επιχειρηματικό, επαγγελματικό κόσμο παρέστησαν, από την περιφερειακή αυτοδιοίκηση παρέστησαν απόψε εδώ για να συζητήσουμε αυτό το τόσο σοβαρό θέμα, παύλα πρόβλημα που απασχολεί την περιοχή μας, τον νομό μας. Είναι γνωστό πως η χθεσινή συνάντηση με τον Υπουργό Επικρατείας, τον κύριο Σταμάτη, μας επεφύλασε μία πολύ δυσάρεστη έκπληξη. Ενώ πήγαμε ενωμένοι όλοι οι εκπρόσωποι της Θράκης να πούμε στον Υπουργό, για τον Πρωθυπουργό πηγαίναμε βέβαια, αλλά εν πάση περιπτώσει κατέστη αυτό αδύνατο, πήγαμε να πούμε στον Υπουργό Επικρατείας τις θέσεις μας και τους λόγους για τους οποίους θα πρέπει να απομακρυνθούν οι παράνομοι μετανάστες από τα κέντρα φύλαξης που δημιουργήθηκαν στις αστυνομικές σχολές, πολύ σύντομα μάλιστα, ώστε από τον Οκτώβρη να λειτουργήσουν και οι τρεις σχολές της Θράκης ως σχολές αστυνομίας, για τις οποίες άλλωστε οι εγκαταστάσεις αυτές έχουν κατασκευαστεί. Με το καλωσόρισμα θα έλεγα, ο Υπουργός ανακοίνωσε πως απόφαση πλέον της κυβέρνησης είναι να απομακρυνθούν λαθρομετανάστες από την Κομωτινή, να λειτουργήσει η αστυνομική σχολή Κομωτινής, να λειτουργήσει η αστυνομική σχολή στο Δηδημότυχο, όχι όμως και της Ξάνθης, και μάλιστα για τους παράνομους μετανάστες που σήμερα φιλοξενούνται στην Ξάνθη, στην αστυνομική σχολή, δεν υπάρχει και συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα αποχώρησης. Βεβαίως, ακούσαμε πως σε μερικούς μήνες θα φύγουν μέχρι να ετοιμαστούν κέντρα σε άλλες περιοχές. Εγώ και χθες, ενώ ήμασταν στην Αθήνα, πήρα έγγραφο από το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη που μου διαβεβαιώνει αυτό το πράγμα, ότι η φύλαξη είναι προσωρινή, αλλά η μεταφορά θα γίνει όταν θα υπάρξουν οι κατάλληλοι χώροι σε άλλες περιοχές. Όπως καταλαβαίνετε, όλα αυτά μας δημιουργούν προβληματισμό, αναστάτωση, και βέβαια δεν πρόκειται σε καμία περίπτωση να δεχθούμε να μην λειτουργεί η αστυνομική σχολή της Ξάνθης. Κύριε Δήμαρχε, πήρατε μια απόφαση για κλείσιμο των Δήμων τη Δευτέρα και της αγοράς. Συνοψίστε μας την απόφαση απόψε της συνάντησης. Πέρα από αυτή την ενέργεια, τι άλλο μπορεί να γίνει? Γιατί θεωρούμε ότι δεν είναι κάτι που θα δώσει ισχυρό μήνυμα στην Αθήνα. Πώς θα κλιμακωθεί από εκεί και πέρα η... Θα προσπαθήσουμε καταρχάς να συναντηθούμε με τον ίδιο τον Πρωθυπουργό και βέβαια και με τους αρχηγούς των άλλων κομμάτων. Αυτό που νομίζω πως θα μπορέσουμε να το πετύχουμε. Και την Δευτέρα ομόφωνα αποφασίσαμε να κλείσουν οι Δήμοι του νομού Ξάνθης, οι υπηρεσίες της περιφέρειας και η αγορά εδώ στην Ξάνθη, στο νομό Ξάνθης. Καταστήματα επιχειρήσεις δηλαδή. Ναι. Από εκεί και πέρα, εφόσον τα πράγματα δεν οδηγηθούν εκεί που θέλουμε, θα υπάρξουν και άλλες ενέργειες. Και εγώ δεν είμαι καθόλου αντίθετος, το σας έλεγα, με την πρόταση που έπεσε να παραιτηθούμε όλοι οι αιρετοί εις ένδειξη διαμαρτύριας. Αυτή τη στιγμή όμως αυτό είπα πως δεν θα πρέπει να γίνει αποδεκτό, διότι είναι σαν να βγάζουμε και την ουρά μας απ' έξω, δεν βαριέσαι, εγώ παραιτήθηκα, ας κανονίσουν άλλοι, ποιοι άλλοι. Όταν ουσιαστικά αυτοί οι οποίοι θα τρέξουμε για να πετύχουμε κάτι, είμαστε οι αιρετοί. Παραμένουμε λοιπόν, αγωνιζόμαστε, και αν τα πράγματα δεν διαμορφωθούν όπως πρέπει, νομίζω πως
αυτή την ενέργεια της παραίτησης των αιρετών θα πρέπει να τη θεωρείτε σίγουρα. Είστε ικανοποιημένος, μάλλον σας έπεισε σήμερα η στάση του κυρίου Γιαννακίδη ως προς τις συχνές υποθέσεις του για τον Ομοξάνθης, με δεδομένη τη χθεσινή εξέλιξη. Ήδη έχω δηλώσει πως η οργή μας χθες έγινε έκρηξη από τη στάση των εκπροσώπων των άλλων δύο νομών, της Ροδόπης και του Εύρου. Ειδικότερα μάλιστα για τον Εύρο, που ακούσαμε τον κύριο Ντόλιο, μίλησε, δεν είπε καμιά καλή κουβέντα, αντίθετα, όχι μόνο δεν μας συμπαραστάθηκε, αλλά πένεψε και ευχαρίστησε τον Υπουργό Επικρατείας για τα όσα έχει κάνει στην περιοχή και για τις αποφάσεις τις οποίες πήρε η κυβέρνηση. Εκεί ήταν η έκρηξη η δική μας και είπαμε, δηλαδή καταλάβαμε πια ότι υπάρχει και συμπαιγνία. Δεν μπορώ να πω αν μέσα σε αυτό το παιχνίδι ήταν ο κύριος Γιαννακίδης ή όχι. Εν πάση περιπτώσει, εμείς αποχωρήσαμε και σας λέω τι έγινε μέχρι εκείνη την στιγμή. Είστε ικανοποιημένος δηλαδή από τη σημερινή παρουσία του και την τοποθέτησή του? Να σας πω ότι εμείς τον θέλουμε τον κύριο. Και με χαρά είδα πως πέραν του κύριου Παυλίδη, το επικεφαλή της αντιπολίτευσης στην περιφέρεια, ήταν και οι επικεφαλής ή εκπρόσωποι και όλων των άλλων παρατάξεων και συμφώνησαν όλοι για το δίκαιο της Ξάνθης και για τις κινήσεις που θα γίνουν από εδώ και πέρα.